Βουλιάζει ένα χωριό. Δεν βουλιάζει μόνο του, αν και έχουμε δει και τέτοια φυσικά φαινόμενα. Βουλιάζει γιατί αποφασίστηκε να γίνει μια τεχνητή λίμνη στο σημείο εκείνο. Αποζημιώθηκαν οι κάτοικοι για να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και σιγά σιγά άρχισε το νερό να ρέει στην περιοχή. Κάποιοι αρνούνται να φύγουν από τα σπίτια αυτά όμως. Θα πάμε στην Κρήτη, θα δούμε πού ακριβώς βρίσκεται αυτό το χωριό. Θα δούμε απίστευτες εικόνες από το πώς δημιουργούνται αυτές οι τεχνητές λίμνες και πώς βυθίζονται οι κοινότητες κάτω από το νερό. Και θα μάθουμε με τη βοήθεια της Μάρας Μπέκα που είναι στη σύνδεσή μας, γιατί κάποιοι αρνούνται να φύγουν από τα σπίτια τους. Πόπη, καλημέρα από την Κρήτη. Καλημέρα από το χωριό Σφενδύλη. Κάποιοι αρνούνται να φύγουν από τα σπίτια τους ακριβώς γιατί εδώ είναι η ψυχή τους, είναι η ιστορία τους. Όμως, για το τι ακριβώς συμβαίνει στο χωριό και γιατί το χωριό βουλιάζει, θα μας τα πει αμέσως ο κύριος Γιάννης Μπαντουβεράκης, ο οποίος ανήκει στο Διοικητικό Συμβούλιο της Εκκλησίας της περιοχής και θα μας τα πει όλα αναλυτικά. Κύριε Μπαντουβεράκη. Καλημέρα, κυρία Τσαπανίδου. Καλημέρα σας. Όπως βλέπετε δεξιά μας, βλέπουμε το φράγμα. Είναι ο ταμιαυτήρας, είναι η λεκάνη του φράγματος. Γύρω στο 1,5 εκατομμύριο κυβικά υπάρχουν τώρα μέσα αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ήδη και τα πρώτα σπίτια στο βάθος, τα οποία έχουν μισοβυθιστεί μέσα στο νερό. Και εμείς, όταν γεμίσει το φράγμα, δηλαδή η μέγιστη στάθμη λειτουργίας τους θα είναι τα 16,5 εκατομμύρια κυβικά. Δηλαδή στο χώρο που βρισκόμαστε τώρα, στο πάνω μέρος του χωριού, θα έχει πλημμυρίσει με νερό. Διεκδικούμε τη μετεγκατάστασή μας να μην σβήσει το όνομα του χωριού μας. Από το χάρτη της Κρήτης διεκδικούμε το κοινωνικό μας ιστό και διεκδικούμε ακόμα να συνεχίζουμε να προσευχόμαστε στον Άγιο Θεόδωρο, τον οποίο ευλαβούμαστε πάρα πολύ. Ήδη αύριο γίνεται η δημοπρασία από το Δήμο Χερσονήσου, το μειοδοτικό διαγωνισμό για την έβρεση έκτασης για τη μετεγκατάστασή μας. Είναι λίγο δύσκολο να γίνει αυτό, διότι περιμένουμε 32 μήνες από την ημέρα που ο κύριος Βορίδης ενέκρινε ένα ποσό 300.000 ευρώ, 31 πρώτου του 12, για να βρεθεί αυτή η έκταση. Περάσαν λοιπόν 32 μήνες και ακόμα ο Δήμος δεν έχει αγοράσει την έκταση. Από πληροφορίες ακούμε ότι και το ποσό ακόμα αυτό το ήδη έχει μειωθεί σε 158.000. Μάλιστα. Εδώ και 14 χρόνια, κυρία Τσαπανίδου. Λίγο, μην το πάμε τόσο πίσω, γιατί δυστυχώς δεν μας φτάνει και ο χρόνος. Αλλά τι σκοπεύετε να κάνετε οι οικογένειες που έχετε μείνει εκεί και καταρχάς πού μένετε? Το χωριό που βλέπουμε στις οθόνες μας είναι πλημμυρισμένο. Βενετία είναι εντελώς. Κοιτάξτε, κυρία Τσαπανίδου, αυτό είναι το κάτω μέρος του χωριού. Έχουμε μία απόσταση από το πάνω μέρος του χωριού γύρω στα 300 μέτρα. Δηλαδή, εδώ που βρισκόμαστε τώρα και έχουμε τα πλάνα, δεν έχει φτάσει ακόμα το νερό. Μάλιστα. Όταν σας λέω ότι έχει γύρω στο 1,5 εκατομμύριο, εδώ που βρισκόμαστε τώρα πρέπει να πάει γύρω στα 14 με 15 εκατομμύρια. Μάλιστα, μάλιστα. Οπότε έχετε περιθώριο, οπότε λέτε, έχουμε ακόμα. Έχουμε το περιθώριο, αλλά δεν ξέρουμε, κυρία Τσα. Ναι, σας ακούμε. Δεν ξέρουμε τα δύσκολα καιρικά φαινόμενα που μπορεί να έρθουν ξαφνικά. Και όπως καταλαβαίνετε, εμείς διεκδικούμε την μετεγκατάσταση, διότι έχουμε την κοινή υπουργική απόφαση του 1996 που λέει ξεκάθαρα αποζημίωση των κατοίκων του οικισμού και μεταφορά του οικισμού τους. Μάλιστα. Έχουμε λοιπόν το πρώτο κομμάτι, έχει υλοποιηθεί, περιμένουμε το δεύτερο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα έρθουμε ξανά με τη Μάρα εκεί για να δούμε ακριβώς τι πρόκειται να γίνει στο μέλλον. Βλέπουμε τώρα και τον οικισμό σας πόσο απέχει πραγματικά. Μας είπατε ότι έχετε και υψομετρική διαφορά μεγάλη. Άρα για λίγο ακόμα μπορεί να σας φιλοξενήσει εκεί. Θα ξαναγυρίσουμε λοιπόν στο θέμα. Είναι κοντά μας και ο κύριος Κριτσοτάκης. Καλημέρα σας. Έχω ρεπορτάζ και σας Για λέω πείτε ότι μας λοιπόν. Αν είχε προχωρήσει το φράγμα με τους ρυθμούς που έπρεπε, το χωριό θα είχε ήδη σκεπαστεί. Και εδώ πρόκειται για ένα φοβερό δείγμα του τι κάνει ο μη δημοκρατικός προγραμματισμός και η έλλειψη της αυτοδιοίκησης στη λήψη των αποφάσεων. Αυτό εδώ το έργο είναι ένα έργο που είχε προγραμματιστεί επί Γεωργίου Παπανδρέου, του παππού του πρώην Πρωθυπουργού, πριν μια κυβέρνηση. Ναι. Και το βάλανε γιατί έπρεπε κάποιος να ανεβάσει την απορροφητικότητα και έπρεπε να μπει ένα μεγάλο έργο πριν από χρόνια. Αυτοί οι άνθρωποι τώρα αντιμετωπίζουν όλα αυτά, τα απότοκα δηλαδή όλης αυτής της μη ύπαρξης δημοκρατίας και πρέπει να δοθεί λύση. Ο κύριος Κριτσοτάκης από το ΣΥΡΙΖΑ, όπως καταλάβατε, είναι και από την Κρήτη, πήρε το λόγο, μας έβαλε λίγο στο θέμα παραπάνω και τον ευχαριστούμε που είναι σήμερα εδώ.